τραπέζι την πόρτα. Για πήγαινε μια στιγμή. Αντώνη, κάνεις το μικρή κρίση πως αριστερά. Να πούμε και οι τρεις, και οι τρεις, και οι τρεις, και οι τρεις. Έλα, οι τρεις, Σε θυμάμαι κάθε ώρα που περνάει. Απ' το χθες το σήμερα με φέρνει και με πάει κι όλα γυρνάνε. Γύρω από σένα ναι ξανά. Όλα είναι εδώ κι εσύ δεν είσαι πουθενά. Δεν λυπάμαι που είμαι μόνη τώρα πια, ούτε που με πληγώσες με λόγια που πονάνε. Μα φοβάμαι να μη σε πάνε μακριά του καινούριου σου έρωτα. Ο Κασινέ παρουσιάζει Το καλύτερο. Το καλύτερο. το καλύτερο τμήμα του στην παράσταση Κομμωδίσια. Κομμωδίσια. ακριβώς Σάββατο 17 Και Κυριακή 18 Μαΐου στο Πνευματικό Κέντρο Γιάννητσο. Στις 8. Στις 8. Διασκευή και σκηνοθεσία Λιβύη Παπαδοπούλου. παραγωγή εκτέλεση Κασιτέ. Μέρος των εισόδων θα δοθεί για την αγορά ενός εξωτερικού απελιδωτή. Θα με δω, θα ηθένω ατελειώτο πάνι ώσπου να βρεις